Για να δικαιούσε αυτό το γεύμα πρέπει να βγάλεις την προπόνηση τετρακεφάλων. Για πρώτη άσκηση επέλεξα το pendulum squat, ένα σετάκι 9 μέχρι 12 επαναλήψεις και 2 back off 12 με 15. Leg press για δεύτερη άσκηση με ένα top set 9-12 επαναλήψεις και άλλα 2 back off 12 με 15. Συνέχισα με 4 σετάκια leg extension από 12 ως 15 επαναλήψεις και άφησα για το τέλος την καλύτερη. Bulgarian split squat 1-1 πόδι 12 με 15 επαναλήψεις για 3 σετ. Αν ναι, έκανα και 5 σετά για γάμπες, μπας και δούμε άσπρη μέρα. Γδύθηκα κακήν κακό στο posing room και άρχισα τις πόζες. Ωστόσο, αύριο σκάει το επικό βίντεο στο κανάλι μου, οπότε κάνε subscribe. Γυρνώντας σπίτι σε ένα μπολάκι, πρόσθεσα 30 γραμμάρια σκόνη πρωτεΐνης isolate, σοκολάτα φουντούκι. Έπειτα 120 γραμμάρια ρυζά αλευρό, 200 ml χλιαρό νερό και πολύ καλό κουπί μέχρι να ομογενοποιηθούν τα υλικά. Πριν δοκιμάσω, να σας πω ότι όλα τα προϊόντα θα τα βρείτε από gymbeam.gr και μην ξεχνάτε στο τέλος της παραγγελίας σας να βάλετε τον κωδικό μου για έκπτωση. Γιάννελης 5. Είναι ακόμη ζεστό και είναι πολύ ωραίο.